Καλησπέρα σε όλους. Απόψε έχουμε την εκδήλωση της τελετής λήξης από την έκθεση που μας φιλοξένησε σε αυτόν τον υπέροχο χώρο της Δημοτικής Πινακοθήκης και επί της ουσίας είναι και η λήξη των εκδηλώσεων και των δράσεων των Δωδεκανησίων του Πειραιά στα πλαίσια των ημερών θάλασσας που διοργανώνει κάθε χρόνο ο Δήμος του Πειραιά με μεγάλη επιτυχία και στην οποία έχουμε μια ουσιαστική συμβολή πολυδιάστατη. Τόσο στον τομέα του πολιτισμού, του κεφιού, του βλετιού, της εξωστρέφειας, αλλά με ιδιαίτερη βαρύτητα στα θέματα της υγείας, όπως είχαμε χτες την εξαιρετική εσπερίδα στο Ναυτικό Μουσείο, που τιμήσαμε και τον πρόεδρο του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, τον δόκτορα Αντώνη Αυγερινό, και απόψε έχουμε τη χαρά και την τιμή να σας παρουσιάσουμε τρεις εκλεκτούς συλλέκτες της παροικίας μας, οι οποίοι θα σας μιλήσουν αργότερα τόσο για τα έργα τα οποία βλέπετε στο περιστήλιο εδώ της αίθουσας, όσο και για άλλα θέματα τα οποία θα σας αναπτύξουν πολύ ενδιαφέροντα. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά τον αγαπητό δήμαρχό μας, τον Γιάννη τον Μόραλη, που μας στέκεται όχι μόνο στις ημέρες θάλασσας, αλλά και σε όλες τις εκδηλώσεις και τις ανάγκες μας διαχρονικά. Και εμείς βέβαια ως Δωδεκανήσιοι ουσιαστικά στηρίζουμε κάθε προσπάθεια του Δήμου μας. Θα παρακαλέσω τώρα τον αγαπητό δήμαρχο να μας κάνει ένα χαιρετισμό και τον ευχαριστούμε και άλλη μια φορά πάρα πολύ για τη σήμερα σας. Καλησπέρα σε όλους. Σύντομος θα είμαι και γιατί είναι ενδιαφέροντα πράγματα και γιατί είναι πάρα πολλές εκδηλώσεις στο Ενημερό Θάλασσα. Σήμερα έχουμε όλα τα καπιταλικά στο Βεάκιο. Ενημερώθηκα ότι δεν υπήρχε κανένα προς το Δήμο στην ενδιαφέρουσα εκδήλωση στο Ναυτικό Μουσείο και στεναχωρήθηκα. Ήθελα να περάσω από εδώ. Πράγματι, οι μέρες θάλασσας, όπως ξέρετε, είναι ένας θεσμός για την πόλη πλέον. Είναι 10η επόμενη χρονιά. Με θεματολογία που κατεκμείται τι να κάνει η θάλασσα, εξού και ο τίτλος. Είτε πραγματικότητα είτε δεύτερα εκδηλώσεις ότι έχουν αναφορά στη θάλασσα, όπως και η δική σας. Πολλά μπράβο στους Δωδεκανήσιους για τη γενικότερη συμμετοχή στα κοινά του Πειραιά. Είστε μια μεγάλη κοινότητα κι εσείς. Όλα τα χρόνια έχει αναπτυχθεί μια συνεργασία, νομίζω, με αμοιβαία εκτίμηση και σεβασμό. Η Δημοτική Αρχή δεν είναι να κάνει είναι ο Πειραιάς νικήσει ο Δήμαρχος, αλλά η εκάστοτε Δημοτική Αρχή νομίζω είναι κοντά στα τοπικά σωματεία της πόλης του Πειραιά. Αυτό που ξέρουμε ότι ο Πειραιάς έχει συνδεθεί από ανθρώπους που ήρθαν από άλλα μέρη και κάνανε στον νόμο Πειραιά, και αυτό είναι το γοητευτικό. Πολλά μπράβο λοιπόν για όλες τις πρωτοβουλίες και για τις επιλογές ημέρες θάλασσας. Αυτό είναι το ελάχιστο που νομίζουμε ότι σε κάθε εκδήλωση του Δήμου, σε κάθε κοινωνική, πολιτιστική, φιλανθρωπική εκδήλωση είστε παρόντες και παρούσες. Και εμείς από την πλευρά μας, ξέρετε πολύ καλά ότι με τις δυνάμεις που έχουμε και όσο μπορούμε, στεκόμαστε εμείς δίπλα ώστε να στηρίζουμε την λειτουργία σας με όποιους τρόπους μπορούμε. Δεν είναι πάντα η στήριξη του επαρκής και το γνωρίζω, αλλά είναι πολλά τα σωματεία, πολλές οι ανάγκες, λίγος ο χρόνος, όχι να μοιράσουμε τις δυνάμεις που έχουμε σε όλα τα τοπικά σωματεία. Πολλά μπράβο, ευχαριστούμε για τη συμμετοχή και σε αυτή τον οργανισμό των ημέρων θάλασσας και συνεχίζουμε τη συνεργασία που έχουμε και στα επόμενα χρόνια με ακόμα καλύτερα θεωρητικά πράγματα. Να είστε καλά και ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που είστε όλοι εδώ μαζί. Πρώτα την Ομοσπονδία Δωδεκανησιακών Σωματείων. Πιο κοντά στο μικρόφωνο, λίγο. Ναι. Και το νερό στο έχω εδώ. Το Δήμαρχο Πειραιά και φυσικά όλους εσάς που είστε εδώ μαζί μου σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ετοιμάσει ούτε κάτι να παρουσιάσω, ούτε κάτι να διαβάσω. Μόλις έχω τελειώσει τη συγγραφή του βιβλίου που είναι αυτή τη στιγμή υπό έκδοση Οθωμανικά φορολογικά κατάστοιχα Καρπάθου και Κάσου 1593, 1672, 1711. Οι συλλογές είναι μία από τις μεγάλες μου αγάπες και ειλικρινά χαλάω πάρα πολύ χρόνο για να μπορώ μέσα από τις συλλογές οι οποίες είναι σε διαφορετικά πεδία, χάρτες, καρποστάλ, νομίσματα, έγγραφα, φωτογραφίες. Υπήρχε μεγάλος προβληματισμός όλες αυτές οι συλλογές, αν μπορούμε να τις υποστηρίξω κάποια στιγμή και αν μπορώ τουλάχιστον να τις συνδέσω. Όλα αυτά εξανεμίστηκαν όταν συνειδητοποίησα ότι κοινός παρονομαστής για όλα αυτά ήταν η καταγωγή μου. Ήταν η Κάρπαθος και τα Δωδεκάνησα.
Πριν μπω λίγο στα φορολογικά κατάστοιχα, μόλις είχα ολοκληρώσει μία συλλογή 20 ετών για την ελληνική χαρτογραφία, χάρτες αρχιπελάγους και χάρτες μεμονωμένη Κάρπαθος από το 1475 μέχρι και σήμερα. Όμως, παρόλο που είχα όλα τα κείμενα των περιηγητών, ενώ είχα όλους τους χάρτες, μάταια προσπαθούσα να αναγνωρίσω τα χωριά που γνώριζα, γιατί είμαι γέννημα Θρέμα από Κάρπαθο και έζησα μέχρι τα 18 μου και γνώριζα πάρα πολύ καλά τουλάχιστον την ιστορία του τόπου μου. Όμως, κανένας περιηγητής δεν μπορούσε να αναφέρει την αλήθεια που εγώ γνώριζα και ήμουνα και σίγουρος γι' αυτό. Όμως, όπου βρισκόμουνα, ό,τι διάβαζα, ό,τι πληροφορίες ήταν για το νησί, όχι μόνο για την Κάρπαθο αλλά και για την γειτονική Κάσο, ήταν από τους περιηγητές οι οποίοι δεν πάτησαν ποτέ. Δεν αναφέρω για τον 20ο αιώνα που τουλάχιστον υπάρχουν κάποιες πραγματικές μαρτυρίες. Έτσι λοιπόν άνοιξε ένας νέος δρόμος. Ειλικρινά ένιωσα τεράστια έκπληξη όπου φωτίζεται ένα σκοτεινό σημείο της ιστορίας αυτού του τόπου που δεν είναι μόνο, όπως είπα, η Κάρπαθος ή η Κάσος, αλλά νομίζω και όλα τα μικρά νησιά της Δωδεκανήσου. Είχα πάντα μία απορία. Γιατί είμαστε 400 χρόνια κοντά υποζυγό και όμως έχουμε την θρησκεία μας και πιστεύουμε στην Ορθοδοξία, έχουμε τη γλώσσα μας, γράφουμε ελληνικά, οι τίτλοι των παππούδων, των προπαππούδων μας είναι στα ελληνικά και πώς έχουμε τις ιδιοκτησίες. Που όταν έφτασε ξαφνικά η ώρα της επανάστασης του Ξεσηκωμού, ήμασταν έτοιμοι. Πώς γίνεται όλο αυτό? Εδώ λοιπόν αυτά τα σημεία έρχεται να φωτίσει τα κατάστοιχα. Το πρώτο κατάστημα, δεν θα κάνω μια αναφορά, γιατί τουλάχιστον αυτό είναι έργο και μάλιστα είναι εδώ μαζί μας ο κύριος Αλεξιάδης που θα προλογίσει το βιβλίο. Δεν θα πω για το βιβλίο, θέλω να πω για τη ψυχή του βιβλίου και τι σημαίνει ελληνισμός, Έλληνες, Δωδεκάνησα. Τι σημαίνει να αναγνωρίζουμε τις ρίζες μας, να αναγνωρίζουμε ποιοι είμαστε, από πού ερχόμαστε και να είμαστε υπερήφανοι για τον τόπο μας. Και κυρίως πώς διαχρονικά οι ρίζες μας είναι ελληνικές. Βλέπουμε λοιπόν τη θρησκεία. Θρησκεία, Ορθοδοξία. Η Κάρπαθος και η Κάσος είναι υπό την κυριαρχία των Ενετών. Είναι καθολικοί, είναι χριστιανοί. Όμως υπάρχει απαγόρευση, δεν αναγνωρίζεται η Ορθοδοξία, δηλαδή δεν υπάρχουν οι επισκοποί. Υπάρχει λοιπόν ένα μπεράτι του 1551, το οποίο έχει φέρει στο φως η Ελισάβετ Ζαχαριάδου. Αυτό σώζεται στην Ιερά Μονή της Πάτμου. Το έχει μεταφράσει μέσα από τα 10 μεγαλύτερα έγγραφα της Εκκλησίας. Είναι ο διορισμός Αρχιεπισκόπου στην Κάρπαθο το 1551, ο Ιωαννίκιος, το οποίο είναι μπεράτι με τον Σουλεϊμάν το Μεγαλοπρεπή. Αναφέρει λοιπόν 3 χωριά έχει η Κάρπαθος και δεν τα αναφέρει μόνο χωριά, αλλά τα αναφέρει στην ουσία κάστρα. Μενετές, Όλυμπος, Κοράκι. Κοράκι είναι τα χωριά σήμερα, Βολάδα, Πέρι. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι πρώτη φορά ένα επίσημο έγγραφο αναφέρει. Το ίδιο βρήκαμε και στα φορολογικά κατάστοιχα. Βρήκαμε απογραφές κατοίκων από αυτά τα 3 χωριά. Βλέπουμε τη δεύτερη απογραφή το 1672. Με μεγάλη μου έκπληξη βλέπω Άγιος Γεώργιος Βάσες ο Καβαλάρης.
με περιουσία ως μονή. Είναι μια σταυροπηγιακή μονή. Σταυροπηγιακή είναι μια μονή η οποία ο σταυρός είναι στα θεμέλια και απευθύνεται απευθείας στο Πατριαρχείο. Τόσο σημαντική ήταν η θρησκεία και η Ορθοδοξία για την Κάρπαθο για να μπορεί να έχει αυτή τη μονή. Πάντα μιλάμε με Οθωμανούς. Το Κοράνι αναγνωρίζει δύο θρησκείες, γιατί είναι οι θρησκείες της βίβλου. Είναι των Εβραίων και η δικιά μας η Ορθοδοξία. Έτσι λοιπόν μας έδωσε μέσω της ίδρυσης του Πατριαρχείου των διορισμών των Αρχιεπισκόπων, νομίζω ήταν μέχρι 1765, μετά είναι κάπου 1800 μετά είναι Μητροπολίτες, με το διορισμό συντηρούσε την Ορθοδοξία στα Οθωμανικά Δωδεκάνησα και μάλιστα όταν μιλάμε για τα δικά μας νησιά. Πολύ σημαντικό ότι αναφέρει η Επισκοπή την Παναγία στο Απέρι, στο Κοράκι, η Χρυσοπολίτισσα, δηλαδή η σημερινή μας Μητρόπολη. Την αναφέρει με δική της περιουσία και την αναφέρει ως η Επισκοπή της Καρπάθου. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπήρξε ένας πολύ σημαντικός ρόλος της θρησκείας, της Ορθοδοξίας, της Εκκλησίας και ήταν και οι πρώτοι δάσκαλοι, δηλαδή προσφέρανε την παιδεία στο νησί. Όλοι μας γνωρίζουμε ότι κρυφό σχολείο δεν υπάρχει. Κάποτε το διδαχθήκαμε μικροί, μετά μας το είπανε ότι ποτέ δεν απαγορεύσανε την παιδεία οι Οθωμανοί. Αλλά τουλάχιστον πολύ καλά γνωρίζουμε ότι οι πρώτοι δάσκαλοι. Ένα πολύ σημαντικό γεγονός είναι και επίκαιρο. Πρόσφατα έπεσε στα χέρια μου οι 14 επιστολές του Δανιήλ, του Αρχιεπισκόπου, που ήταν στο Όρος Σινά. Στο Ιερό Όρος Σινά που σήμερα ακούμε ήταν Αρχιεπίσκοπος στην Κάρπαθο 1765-1793 και όλες οι επιστολές που έχει για την Κάρπαθο και για την Κάσο σώζονται αυτή τη στιγμή στο αρχείο της Ιεράς Μονής. Υπήρχε επομένως ένας αρκετός χώρος για να μπορούμε να είμαστε Ορθόδοξοι. Προχωράμε όμως και βλέπουμε τα ονόματα. Τα ονόματα Γιάννης, Μανώλης, Μινάς, Ηλίας, Μιχάλης. Και πάντα για Κάρπαθο και για Κάσο, ακριβώς τα ίδια. Είναι τα ονόματα τα οποία είναι ορθόδοξα, δεν αναφέρει Αλκιβιάδη, δεν αναφέρει Μιλτιάδη, αναφέρει ορθόδοξα ονόματα. Έτσι λοιπόν βλέπουμε και τα πρώτα χωριά, τα οποία είναι όπως τα γνωρίζουμε σήμερα, τα πρώτα, μετά τα 3 χωριά όπως είπα, έρχεται οι Πηλές, Μεσοχώρη, Σπόα και το Όθος που είναι η καταγωγή μου, με μία μικρή ταλαιπωρία, γιατί πρώτα ήρθε σε μία περιοχή που λέγεται Ξάνεμο, το οποίο ήταν πολύ κοντά στους Μήλους, και μετά ήρθε στη σημερινή στιγμή που είναι το Όθος, είναι η σημερινή τοποθεσία. Βλέπουμε λοιπόν πόσες χρήσιμες πληροφορίες, αληθινές πληροφορίες μας παρέχει. Τώρα βέβαια, φυσικά, έρχεται και το 1672 και βλέπουμε για την Κάσο το ίδιο. Βλέπουμε επίσης τα ονόματα τα ίδια και βλέπουμε τα χωριά να είναι Αγία Μαρίνα, Αρβανιτοχώρη, και αναφέρει και Αρβανιτοχώρη. Είναι σπουδαίο να δούμε ότι δεν υπήρχε ούτε πηγάδια ούτε φρύ. Μέχρι και το 1711 αυτά είναι νεότερα χωριά. Αλλά για να μην φύγω από το θέμα, αν εξαντλήσουμε λοιπόν ότι τα ονόματα ήταν όχι ελληνικά, αλλά ήταν ορθόδοξα ελληνικά, η θρησκεία είχαμε τις εκκλησίες,
είχαμε τους κληρικούς και ήμασταν σε μια κοινωνία κανονικά ορθόδοξη. Δεν μας εμπόδισε κανένας. Ποιο άλλο ήταν το στοιχείο το οποίο θα ήταν σημαντικό? Η γλώσσα. Φυσικά τα κατάστοιχα δεν μιλάνε, αλλά έχουμε ως συλλέκτες, έχουν πέσει στα χέρια μας ή να έχουμε το πρωτότυπο ή όχι, έγγραφα του 1700, τα οποία είναι ελληνικά. Βέβαια δεν είναι τόσο καλογραμμένα, μπορεί να είναι ανορθόγραφα, αλλά είναι ελληνικά. Πολλά που έχω στο αρχείο μου, οθωμανικά, είναι διπλά, δηλαδή οθωμανικό το ίδιο και ελληνικό το ίδιο. Άρα είχαν και πολλές φορές διπλή γραφή, έτσι ώστε να μπορούν να το δουν. Και οι Τούρκοι, που ήταν τελικά, φροντίζανε να έχουν ένα σύμπαση, έναν αστυνόμο. Δεν υπάρχει αυτή τουλάχιστον την εποχή δήμαρχος, υπάρχει ο πρωτόγερος, υπάρχει η άρχουσα τάξη, αλλά δεν είναι όμως ο δήμαρχος ή αυτό που τουλάχιστον σήμερα γνωρίζουμε. Πολλές φορές, όπως έχει παρουσιαστεί, έχουμε δει ότι ακόμα και ο Σούμπασης ήταν και αυτός Καρπάθιος. Ήταν και αυτός Έλληνας. Δηλαδή, δεν υπήρχαν Τούρκοι. Δεν είπα όλη την αλήθεια. Υπήρχαν σε αυτές τις 3 απογραφείς, 2 στο Μισοχώρι και 5 στην Όλυμπο. Και το όνομα αυτών Ρεΐσης. Όχι, Κάσο δεν είχε. Κάσο έχει το Αρβανιτοχώρι, το οποίο έχουν έρθει κάτοικοι, αλλά για την Κάσο έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο, ειλικρινά, όταν έχουμε αρκετές χήρες από την Κρήτη. Και γράφει χήρα και μάλιστα γράφει από την Κρήτη το ονόματα, γιατί μετά από το πόλεμο που είχε η Ενετή με τους Οθωμανούς, προφανώς αφήσανε κάποιες χήρες, οι οποίες οι δεσμοί κριτικοί με την Κάσο δεν είναι, τελικά όλα εξηγούνται. Έτσι, Δημήτρη. Θα ήθελα λοιπόν εδώ να πούμε ότι πολλά πράγματα από σήμερα που γνωρίζουμε, οι ίδιοι, τα βλέπουμε στα κατάστοιχα. Γιατί είναι τα επίσημα έγγραφα της εποχής. Είναι τα πραγματικά έγγραφα. Έτσι, για να δούμε, μας έμεινε η περιουσία. Ναι. Υπήρχε διάταξη που έλεγε το εξής. Αν κάποιο νησί παραδοθεί, δηλαδή είναι μη δωριάλωτο, δεν κατακτηθεί με δώρη, τότε αποκτά προνόμια. Ένα από τα προνόμια είναι να κρατήσει την περιουσία του. Η περιουσία όμως δεν είχε, όταν λέμε να κρατήσει, μπορούσε να την μεταβιβάσει χωρίς να υπάρχει η έννοια του κτηματολογίου όπως τη γνωρίζουμε σήμερα. Δηλαδή, δεν έπρεπε να πιστοποιηθεί από μια αρχή οθωμανική για να μεταβιβαστεί. Έτσι λοιπόν, είχαμε καταφέρει να έχουμε και τις περιουσίες μας. Είχαμε την περιουσία μας, μιλάγαμε ελληνικά, γράφαμε ελληνικά, είχαμε τις εκκλησίες μας, είχαμε τα σχολεία μας. Δεν νομίζω να μας έλειπε κάτι. Η αλήθεια μας έλειπε. Πληρώναμε ένα φόρο, αλλά και σήμερα πληρώνουμε. Αυτό ήταν η παρουσία των Οθωμανών στη Κάρπαθο και στη Κάσο. Ανώθευτη μεταβυζαντινή περίοδος, αυτή η περίοδος που είναι υπό εξέταση. Ονόματα τα οποία είναι αρκετά βυζαντινά. Λινάρδος, Σακελάριος. Υπάρχουν πληθώρα βυζαντινών ονομάτων. Δεν έχουμε πέρα από τον δύο, όπως σας έχω πει, άλλους Τούρκους, Οθωμανούς. Και δεν υπάρχουν και αρχαία ελληνικά ονόματα. Υπάρχουν πολλά ερωτήματα. Έλληνες ή Ρωμιοί. Ελληνισμός ή Ρωμιοσύνη. Πολλά ερωτήματα βγαίνουν από αυτή την έκδοση, που ειλικρινά πιστεύω ότι θα έρθει να αναδείξει αρκετά σκοτεινά σημεία του παρελθόντος, πράγματα που είναι γραμμένα, πράγματα που εμείς οι ίδιοι τα έχουμε πει, τα έχουμε υποστηρίξει. Η αλήθεια είναι, θα τα ξανασκεφτούμε διαφορετικά
μετά από αυτή με την γνωριμία μας από τον Μεσαίωνα, από τον 16ο αιώνα και μετά. Έτσι λοιπόν, ανώθευτη ελληνική ψυχή, Έλληνες περισσότερος από άλλους Έλληνες. Έτσι λοιπόν, παρόλο που δεν είναι για τα κατάστοιχα, για να κλείσω αυτό το κεφάλαιο, θα σας πω ότι η Κάρπαθος και η Κάσος συμμετείχαν το 1821 στον αγώνα της Επανάστασης, αλλά εμείς οι συλλέκτες πιστεύουμε μόνο τις πηγές. Και έτσι φροντίζουμε να ψάχνουμε τις πηγές. Οι πηγές λοιπόν είναι τα φύλλα εφημερίδας της κυβέρνησης εκείνη την εποχή. Στην αίθουσα είναι τα χρονικά τα οποία έχουν εκδοθεί στο Μεσολόγγι το 1824 και αναφέρει Χατζηλία Οικονόμου και Νικόλαος Γρηγοριάδης. Υπάρχει το ΦΕΚ του 1829 που λέει «Επίτροπος στην Κάρπαθο Γεώργιος Μεσθενεύς» και στην Κάρσο, θυμάμαι το μικρό, Βάρδας. Ο ένας από την Κύπρο, ο Βάρδας, ο άλλος από τη Θεσσαλονίκη. Έχει τη τιμή η Κάρπαθος να έχει έναν αγωνιστή. Ο Γεώργιος Μεσθενεύς είναι ο γιος του Δημήτριου Μεσθενεύς, ο οποίος έβγαζε τα ελληνικά χρονικά στο Μεσολόγγι. Σκοτώθηκε στην έξοδο του Μεσολογγίου. Φυλακίστηκε γιατί μάθαινε στο παιδί του το Ρήγα Φεραίο. Αυτόν είχαμε στην Κάρπαθο. Και μία επιστολή από το πλοίο που υπάρχει, είναι και στην αίθουσα, από το πλοίο Τύμβος του 1829, όταν ο Τζούνης, ο οποίος είναι ο έφορος λιμένων της Ελλάδας, κάνει επίσκεψη στην Κάρπαθο και αναφέρει «3 Τούρκοι αρματωμένοι προσπαθούν να κατεβάσουν την ελληνική σημαία από το Σταυρό από την Κάρπαθο και ο Μεσθενέας είναι έτοιμος να δώσει τη ζωή του για να μην γίνει ποτέ». Η αλήθεια είναι ότι στο πρωτόκολλο του Λονδίνου το 1830 μας αντάλλαξαν με την Εύβοια. Αρκετοί από τους δημογέροντες είχαν δίκιο που ενώ ο Τζούνης ήταν στην Κάρπαθο τον Αύγουστο του 29 για πολλούς μήνες, εμείς οι Καρπάθιοι στέλναμε βούτυρο και χρήματα ακόμα στη Τουρκία, στη Ρόδο, γιατί δεν πιστεύαμε ποτέ ότι μπορούμε να γίνουμε Ελλάδα. Αυτή είναι η αλήθεια, αλλά όσο κι αν υπόμεινε τα Δωδεκάνησα, όσο κι αν δύσκολα πέρασε αυτός ο τόπος, φτάσαμε το 1912 με τους Ιταλούς, 1943 με τους Γερμανούς, 1945 με τους Άγγλους και στο τέλος να γίνουμε Ελλάδα. Ποια Ελλάδα? Εμείς ήμασταν Ελλάδα και Έλληνες από πολλού. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, αν θέλει κάποια κυρία, κάποιος κύριος να ρωτήσει, να πει κάτι. Ο φίλος μου, ο κύριος Αλεξιάδης ο Μινάς, ο καθηγητής μας. Αυτό το βιβλίο το καλοκαίρι είναι εντελώς πρωτότυπη
όλη την τάση του Ευρωπαϊκού. Ξέρω να έχουμε δυνατότητα, την ευτυχία, την χαρά, η οξυλάκη και τα μαρτύρια καθηγαίνει να ακολουθούν αυτό το έργο, έτσι, το οποίο τι κάνει, μεταφράζει φορολογικά κατάστατα για πρώτη φορά με έξοδα του κυρίου Βασιλάκη, τα οποία επισήμανε παρακαλώ χρόνια δουλειάς που δεν έχουν κάνει ειδική επισήμωση. Εδώ έκανε συντομοχρό. Ούτε συλλογική, ούτε λαγάκι, και μάλιστα τόσο ωραία πράγματα που δεν βλέπω στο με βάση χαρακτήρα πάλι του κ. Βασιλάκη, ας φορέσουμε στους τρεις πολιτικές και σε εσάς τους δύο. Ευχαριστούμε πολύ τον αγαπητό φίλο μου, τον κύριο Μινά. Εγώ θέλω να του πω ένα ευχάριστο και ένα κίνδυνο. Λοιπόν, το ευχάριστο είναι βέβαια ότι η παρουσίαση του βιβλίου Θεού θέλοντος θα γίνει και στην Κάσο και στην Κάρπαθο βέβαια το καλοκαίρι, αλλά υπάρχει ένας κίνδυνος για σένα αγαπητέ Μινά, που εμείς όπως και εσύ θεωρείσαι στην Κάρπαθο αγαπητός συμπατριώτης και εμείς στην Κάσο θεωρούμε Κασιώτη, μήπως μετά από αυτό το βιβλίο και ο Γιάννης ο Βασιλάκης στην Κάσο τον θεωρήσουμε και αυτό Κασιώτη. Λοιπόν, και θα έχεις έναν ανταγωνιστή. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ.